καινοτομία πρέπει να αποτελεί μια μακροχρόνια δέσμευση, οπότε το σημερινό ας πούμε ότι είναι μια αφετηρία για την επόμενη χρονιά που θα υπάρχουν πολλές άλλες ενέργειες προς αυτή την κατεύθυνση. Γιατί τα hackathons είναι πάρα πολύ σπουδαία? Έχουν έναν τρόπο να δίνουν μια φρέσκια λύση σε ένα πρόβλημα το οποίο πολλές φορές δεν είχε λύση ως τώρα. We were extremely pleased of the result of this Hacking Now last year because it was an extremely good opportunity for us to interfere as a major company in Greece, insurance company, to interfere with another ecosystem of entrepreneurs, of start-upers, and of course of youngsters, young people having bright ideas.